Καλησπέρα. Χαίρομαι που είστε εδώ απόψε. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην πρώτη παρουσίαση του βιβλίου με τίτλο «Το Τίποτα» της Τζένι Γκότσι εδώ στα Ιωάννινα. Θα σας πω λίγα λόγια για το βιβλίο, γιατί το «Τίποτα» εκδόθηκε για πρώτη φορά στις 23 Δεκεμβρίου του 2014 από εκδοτικό οίκο της Αθήνας. Μέσω όμως σε σύντομο χρονικό διάστημα μεταφράστηκε στα αγγλικά και πλέον εκδίδεται από εκδοτικό οίκο της Αμερικής και πωλείται μέσω της Amazon. Κυκλοφορεί σε περισσότερες από 120 χώρες. Αποτελεί την πρώτη δουλειά της δημοσιογράφου και συγγραφέως Τζένι Γκότσι. Η Τζένι Γκότσι γεννήθηκε και μεγάλωσε εδώ στα Ιωάννινα. Ασχολείται με τη συγγραφή από την παιδική της ηλικία. Έχει σπουδάσει διοίκηση επιχειρήσεων και δημοσιογραφία. Έχει εργαστεί σε επιχειρήσεις ως διοικητικός έλεγχος και επί σειρά ετών ήταν ιδιοκτήτρια ηλεκτρονικού περιοδικού παγκοσμίας εμβέλειας όμως. Είναι παντρεμένη, μητέρα 2 παιδιών. Τα τελευταία χρόνια ζει και εργάζεται στα Ιωάννινα ως συγγραφέας και ανεξάρτητος δημοσιογράφος. Σύντομα θα κυκλοφορήσει το επόμενο βιβλίο της, που φυσικά το περιμένουμε με χαρά. Το πρόγραμμα όμως, για να μην σας κουράζω, είναι το ακόλουθο. Θα μιλήσουν για το βιβλίο οι ομιλήτριες Σταυρούλα Σανίδα, που είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια, εκπαιδεύτρια ενηλίκων, η κυρία Δώρα Τάτσι, ψυχολόγος αφηγήτρια. Ακολούθως θα διαβάσουν αποσπάσματα από το βιβλίο η κυρία Βίκη Βάβα, δραματοθεραπεύτρια, θεατροπαιδαγωγός, σύμβουλος γονέων, η συγγραφέα Τζένι Γκότσι, ενώ μετά το τέλος της εκδήλωσης θα σας δώσει και αυτόγραφα για το βιβλίο. Ο λόγος παρακαλώ πολύ στην κυρία Σταυρούλα Σανίδα. Κυρία Σανίδα, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσω με μια σύντομη εξομολόγηση. Έβλεπα το βιβλίο στο ράφι της βιβλιοθήκης μου και ενώ ήθελα να το διαβάσω, κάτι μέσα μου αντιστεκόταν. Θα το ξεκινήσω αύριο, έλεγε μια φωνή μέσα μου και οι μέρες περνούσαν. Δευτέρα που πέρασε, άνοιξα το βιβλίο. Ήξερα ότι θα συναντούσα το διάλογο ανάμεσα στο Α και το Ω. Ένα γρήγορο ξεφύλισμα, κάποιες εβδομάδες πριν, μου είχε αποκαλύψει αυτό το στοιχείο. Αφέθηκα κατευθείαν στην αλληλεπίδραση των 2 γραμμάτων. Άρχισα να ταυτίζομαι τόσο με το Α όσο και με το Ω. Ένιωθα τη σοφία του Α να με οδηγεί σε μονοπάτια αναζητήσεων. Πού βρίσκεται η ευτυχία? Πώς διαμορφώνονται οι ανθρώπινες σχέσεις? Πού βρίσκεται το νόημα στη ζωή? Θυμήθηκα μια εργασία φιλοσοφίας ως φοιτήτρια με τίτλο «Το άχθος της υπάρξεως, το πάθος της ζωής». Η συγγραφέας είχε καταφέρει να ξυπνήσει αναμνήσεις και δικούς μου προβληματισμούς. Έφτασα στη μέση και έκανα ένα διάλειμμα. Ο όγκος των ανιών χρειαζόταν λίγη ησυχία. Έψαχνα να βρει το χώρο μέσα μου. Η διαλεκτική είχε ενεργοποιήσει διάφορα διλήμματα. Έκλεψα λίγες ώρες από το βράδυ και συνέχισα. Α. Γένους αρσενικού. Τρυφερός, κοινικός, πληγωμένος, ευθύς, ελπιδοφόρος, ονειροπόλος. Αναζητά την αλήθεια και είναι διατεθειμένος να πληρώσει κάθε τίμημα. Θέλει την αγάπη. Είναι συνεπής στο να απαντήσει κάθε ερώτηση του Ω. Γένους θηλυκού. Φιλοπερίεργο, γήινο, με ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Φοβάται, είναι επιφυλακτικό. Προσέχει. Με τις ερωτήσεις του συνδέεται με το Α. Το πλησιάζει περισσότερο. Κάπως έτσι συμβαίνει και στις σχέσεις. Οι ερωτήσεις του πηγάζουν από την καρδιά, φέρνουν τους άλλους κοντά, σε αντίθεση με τις ανακριτικές ερωτήσεις που τους διώχνουν. Α. Όσο πιο πολλά γνωρίζει, τόσο πιο πολύ βυθίζεται στην άγνοια και το κενό. Ω. Φοβάται τον αποχωρισμό. Συνέχισα την ανάγνωση τις επόμενες μέρες. Τα νοήματα ήφαιναν ένα ιδιαίτερο κέντημα στο μυαλό μου. Και εκεί που οι κλωστές έδιναν μορφή, εκεί ένα τράβηγμα δημιουργούσε μια αλλαγή. Το κέντημα δεν είχε ποτέ μια σταθερή εικόνα. Ένιωθα ένα είδος ταραχής μέσα μου. Μια στιγμή είπα στον εαυτό μου. Αυτή η ταραχή είναι διάχυτη στη ζωή. Αυτήν αποτυπώνει και η συγγραφέα στο έργο της. Η συγγραφή ιστοριών ανοίγει δρόμους όπου οι έννοιες αλλάζουν χρώμα. Τοποθετούνται σε διαφορετικό φόντο. Στη συγγραφή ο στόχος δεν είναι να μπερδευτεί ο αναγνώστης, αλλά να δει τη θέση και την αντίθεση και να επιλέξει ο ίδιος πώς θα υφάνει τη σύνθεση. Από την προσωπική μου εμπειρία, τολμώ να πω ότι μέσω της συγγραφής, ακόμα και τα ρευστά νοήματα αποκτούν πιο συγκεκριμένα σχήματα. Η συγγραφή αποτελεί ένα όχημα ανακατασκευής ενιών και παρουσίασης νέων αφηγήσεων. Ανεξάρτητα από το είδος του κειμένου, η συγγραφή σαν διαδικασία είναι μια αξιοσημείωτη ενέργεια. Ο συγγραφέας εκπληρώνει ένα στόχο σχεδόν ιερό, είτε γράφοντας παραμύθια, είτε δοκίμια ή οποιοδήποτε άλλο είδος, εξυπηρετεί μια ή περισσότερες λειτουργίες.
Η συγγραφέας του Τίποτα έθεσε σίγουρα σε λειτουργία τη δημιουργικότητά της. Αναλύει τα στοιχεία της διαλεκτικής μέσα από το διάλογο δύο γραμμάτων. Σύμφωνα με έναν από τους ποικίλους ορισμούς, η δημιουργικότητα είναι η παραγωγή κάποιου χρήσιμου και πρωτότυπου πράγματος. Προϋποθέτει αποκλίνουσα σκέψη, δηλαδή την παραγωγή πολλών μοναδικών ιδεών, και συγκλίνουσα σκέψη, το συνδυασμό αυτών των ιδεών στο καλύτερο αποτέλεσμα. Η δημιουργική σκέψη δεν είναι ταλέντο. Είναι μια δεξιότητα που μπορεί να μάθει καθένας. Τονώνει το άτομο, προσθέτοντας δύναμη στις ικανότητές του. Ως αποτέλεσμα, βελτιώνεται η ομαδική εργασία, η παραγωγικότητα, η φαντασία και η δέσμευση για δράση. Πιστεύω ότι ο συγγραφέας ανήκει στους παραπάνω ανθρώπους. Τους δημιουργικούς δηλαδή. Βέβαια, όλοι είμαστε εν δυνάμει δημιουργικοί. Η πρόθεση για γράψιμο και η προσπάθεια έχουν σαν αποτέλεσμα ένα ξεχωριστό για τον καθένα δημιούργημα. Το δημιούργημα αυτό δεν είναι καλύτερο από αυτό του άλλου. Υπάρχει η ισότητα και η αίσθηση της ικανότητας έκφρασης χωρίς συγκρίσεις. Η δημιουργικότητα δεν μπορεί να μπει σε μια ζυγαριά. Για το κάθε άτομο υπάρχει διαφορετικό βάρος. Και όταν αρχίσουμε να το αντιλαμβανόμαστε αυτό, θα αποκτήσουμε μεγαλύτερη ενσυναίσθηση. Θα αυξηθεί η επιθυμία μας να γίνουμε κοινωνοί της δημιουργικότητας του άλλου, να διαβάσουμε την ιστορία του, να γίνουμε ισότιμοι ακροατές, να αφεθούμε να επηρεαστούμε από τα επιτεύγματά του, να αντλήσουμε έμπνευση από την αφήγηση για να γράψουμε τη δική μας ιστορία. Όχι για να γίνει καλύτερη από του άλλου, αλλά για να εμπνεύσει και άλλους ανθρώπους, δίνοντας τη σκητάλη σε άλλους και άλλους. Στο τέλος του βιβλίου προστίθεται ένα χ. Ως αναγνώστρια νιώθω την ανατροπή. Δεν φαντάζει όμως τόσο ευνίδια. Περίμενα το τέλος, όπως το ωμέγα περίμενε. Η αλληγορία του βιβλίου με έκανε να σκέφτομαι από τη στιγμή που το ξεκίνησα έως τη στιγμή που το τελείωσα. Μήπως τελικά το α και το ω είναι η αρσενική και η θηλυκή πλευρά όλων μας? Μήπως είναι η γέννηση και ο θάνατος? Ή μήπως έχει σχέση με την αρχή και το τέλος σε διάφορες καταστάσεις? Η εξέλιξη της πλοκής μου θύμισε ένα ρεύμα της λογοτεχνίας, γνωστό ως life narrative. Στην αφήγηση της προσωπικής ιστορίας δεν υπάρχει μια μοναδική φωνή. Αντιθέτως, εντοπίζονται ποικιλία ως προς τις φωνές που αφηγούνται. Αυτή η πολυφωνία ίσως δίνει την εντύπωση της έλλειψης μιας συνέχειας ή ενός εαυτού που σταθερά ελκύεται από έναν πυρήνα. Ταυτόχρονα εαυτός είναι το προϊόν της αλληλεπίδρασης με το περιβάλλον. Κάτι που αξίζει να σημειωθεί στην αφήγηση της προσωπικής ιστορίας είναι η δυσκολία κάποιες φορές να προβάλλουμε τη δική μας φωνή. Αυτό συμβαίνει επειδή δεν έχουμε μάθει να εμπιστευόμαστε το σπουδαίο αυτό συστατικό της γραφής. Αντιθέτως, οι φωνές των άλλων έρχονται να πνίξουν την αυθεντικότητά μας. Δεν είσαι αρκετά καλός. Χρειάζεσαι δουλειά ακόμα. Για να πετύχεις πρέπει να είσαι τέλειος. Τα λάθη κοστίζουν ακριβά. Μεγαλώσαμε με τέτοιες φωνές μες στην οικογένειά μας, στο σχολείο, τους φίλους, τους συγγενείς, το πανεπιστήμιο, τη δουλειά. Τόσο ηχηρές μάλιστα ήταν αυτές οι φωνές που κάλυψαν τη δική μας. Και δεν θυμόμαστε καν πώς ακούγεται η χρειά της. Γινόμαστε φερέφωνο της φασαρίας έξω από εμάς, επαναλαμβάνοντας μονόχορδα. Δεν είμαι αρκετά καλός. Οι ιδέες μου είναι πολύ φιλόδοξες και υπερβολικές. Ποιος είμαι εγώ, τι έχω καταφέρει, πόσο αξίζω αληθινά. Στην προσπάθειά μου να εξηγήσω τους συμβολισμούς του βιβλίου, συντονίστηκα με τη φωνή της συγγραφέως. Άρχιζα να φέρνω στο μυαλό μου την εικόνα της. Ποια είναι η Τζέννη, ποια είναι τα βιώματά της, ποια είναι αυτά που περιγράφονται στο βιβλίο της, ποια είναι τα συναισθήματά της, πότε βρίσκεται σε αναμονή, πότε τολμάει να φύγει. Μπορεί να μην απαντήσω ποτέ σε αυτά τα ερωτήματα. Ένα τίποτα να στέκεται δίπλα στις ερωτήσεις. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι ένα ουσιαστικό κάτι διακινήθηκε μέσα μου. Το βιβλίο λειτουργήσε σαν ερέθισμα για αυτή τη διαδικασία. Ίσως το είχα υποψιαστεί από την αρχή και γι' αυτό αντιστεκόμουν να το διαβάσω. Οι διεργασίες αυτές απαιτούν γέρο στομάχι. Τελικά όμως μέσα από τη θέση και την αντίθεση δημιουργείται η σύνθεση. Η συνεχής κίνηση μπορεί να τρομάζει στην αρχή, αλλά απελευθερώνει στο τέλος. Εύχομαι το μυθιστόρημα να είναι καλοτάξιτο και η συγγραφέας να διατηρεί τη δημιουργική της κίνηση. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Σταυρίλα Σανίδα και θα περάσουμε στην κυρία Δώρα Τάτσι. Καλησπέρα σε όλους και όλες σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι σήμερα ανάμεσά σας στην παρουσίαση αυτού του βιβλίου. Όταν ξεκίνησε η Σταυρούλα την παρουσίασή της, πραγματικά σκέφτηκα ότι ένα βιβλίο, ένα λογοτεχνικό κείμενο, δίνει ελευθερία. Ελευθερία να φανταστείς, να ταυτιστείς, να ταξιδέψεις όπως και όπου θέλεις. Ξεκινώντας λοιπόν η Σταυρούλα, είδα ότι πήραμε τα ίδια περίπου ερεθίσματα, συντονιστήκαμε
Κινητοποιηθήκαμε σχεδόν το ίδιο από αυτό το βιβλίο. Τυχαίο? Είμαστε βέβαια και συνάδελφοι. Θα δείξει. Όταν πήρα και εγώ το βιβλίο αυτό στα χέρια μου, κοίταξα το εξώφυλλό του και τον τίτλο. Τίποτα. Κανένα στολίδι ιδιαίτερο, καμία εικόνα, κανένα χρώμα και ο τίτλος συνεπής. Τι μπορεί λοιπόν να περιέχει το τίποτα? Ο τίτλος του βιβλίου είναι και το μυστικό. Η υπόσχεση για να καταδυθείς ανεπηρέαστο στο βιβλίο, όπου μπορεί και να ανακαλύψεις τα πάντα. Το βιβλίο είναι πράγματι, όπως είπε και η Σταυρούλα, ένας διάλογος ανάμεσα σε ένα α και ένα ω. Και τι μπορεί να ανακαλύψει κανείς ανάμεσα στο α και στο ω? Μα προφανώς τα πάντα. Το α και το ω είναι τα ακραία γράμματα της αλφαβήτου και ανάμεσα σε αυτά όλα τα υπόλοιπα 22 γράμματα. Και από αυτά όλες οι λέξεις, και από αυτές όλες οι προτάσεις, και από αυτές όλες οι σκέψεις, οι ιδέες, τα συναισθήματα, ό,τι είναι λόγος, προφορικός, γραπτός, εσωτερικός λόγος. Το α και το ω συνομιλούν για όσα εμπεριέχει η ζωή, για την αγάπη, για τον έρωτα, τον θάνατο, την ίδια τη ζωή με κάθε συστατικό της. Ο αναγνώστης σε αυτήν τη συνομιλία μπορεί να βρίσκει μονοπάτια της δικής του σκέψης, των δικών του εμπειριών. Μπορεί να βρίσκει κλειδιά και να ξεκλειδώνει κάθε φορά και ένα άλλο μυστικό δωμάτιο του εαυτού του. Γι' αυτό και το βιβλίο μπορεί να διαβαστεί πολλές φορές, με διαφορετικές σε αριθμό και ποιότητα ανακαλύψεις κάθε φορά. Είναι σαν να μπαίνεις σε μια παλιά σοφίτα σπιτιού, που έχει μαζέψει πράγματα γενεών ολόκληρων και ιστορίες υπομένες και ανίποτες. Κάθε επίσκεψη στη σοφίτα είναι και ένας δρόμος σε νέες ανακαλύψεις. Έτσι ακριβώς μπαίνεις και σε αυτό το βιβλίο, σαν στο μυστηριώδη κόσμο μιας ανεξερεύνητης σοφίτας, που δεν εξαντλείται η περιπέτεια με την πρώτη επίσκεψη. Σε έναν κόσμο μυστηριώδη που από τη μια έχει αυτά που φαίνονται, αντικείμενα στο ημίφος και στη σκόνη, και από την άλλη όσα μπορεί η φαντασία να συμπληρώσει, να αλλάξει, να ζωντανέψει. Γιατί όμως αυτή η συνομιλία ανάμεσα στο α και στο ω? Τι μπορεί να είναι αυτά τα δύο? Τίποτα ή μήπως τα πάντα? Είναι η αρχή και το τέλος? Είναι σημεία σε μια ευθεία γραμμή, σε μια τεθλασμένη σε ένα κύκλο? Είναι απέναντι το ένα στο άλλο ή συναντιούνται στο ίδιο σημείο ενός κύκλου, αφού πρώτα έχουν αποχωριστεί και γεμίσει με διαφορετικά φορτία το καθένα? Και αν συναντιούνται σε ένα σημείο ενός κύκλου, όπως κύκλους έχει εξάλλου και η ίδια η ζωή, αυτός ο κύκλος τελειώνει κλείνοντας ή ξεκινά κάτι καινούριο? Το α και το ω μπορεί να είναι η θηλυκή και αρσενική φύση. Μπορεί να είναι τα θέλω και τα πρέπει. Μπορεί να είναι το ένα, το μισό του άλλου και μαζί να φτιάχνουν κάτι ολόκληρο. Κάτι που περιέχει όλα τα γράμματα και όσες έννοιες, αξίες, ιδέες, σκέψεις ξεκινούν από αυτά. Ας παίξουμε όμως λίγο με αυτά τα γράμματα. Και τα δυο είναι φωνήεντα. Και τα δυο είναι άκρα που εμπεριέχουν. Οι ψυχολόγοι, εδώ διόρθωσέ με, συνάδελφα, αν κάνω λάθος, λένε ότι τα πρώτα και τα τελευταία σε πληροφορίες και σε ρεθίσματα, σε μια σειρά, είναι και αυτά που συγκρατούμε συνήθως περισσότερο στη μνήμη μας. Το α, σαν γράμμα, είναι πιο συχνό σε λέξεις και σε θέσεις μέσα στην ίδια λέξη. Το ω εμφανίζεται συχνότερα, αλλά όχι αποκλειστικά, στο τέλος λέξεων και κυρίως ρημάτων και φέρνει δράση, ενέργεια και κίνηση. Το α και το ω είναι τα πάντα τελικά, όπως λέει και ο κόσμος, όπως λέει ο λαός με την φράση «μα αυτό είναι το α και το ω». Είναι δύο άκρα, δύο προορισμοί, δύο ηθάκες. Αλλά ανάμεσα στις ηθάκες, το ταξίδι είναι η ζωή. Το βιβλίο λοιπόν είναι για μένα σαν άσκηση ζωής, από το α έως το ω. Όταν διάβασα το βιβλίο μου έφερε στο μυαλό ένα παιχνίδι. Υπάρχει ένα παιχνίδι με το λεξικό, να το παίξετε, σας το συστήνω, και παίζετε με παραπάνω από 2 παίκτες. Ο ένας κάθε φορά είναι η μάνα. Διαλέγει μία λέξη από το λεξικό, που υποθέτει ότι δεν θα τη γνωρίζουν εύκολα οι άλλοι παίκτες, και ζητά να γράψει ο κάθε παίκτης επώνυμα σε ένα κομμάτι χαρτί τον ορισμό αυτής της λέξης. Ο κάθε παίκτης, ακόμα και αν δεν γνωρίζει τη λέξη, καλείται να γράψει έναν ορισμό με τέτοιον τρόπο που να μοιάζει αληθοφανής και να ξεγελάσει τους υπόλοιπους ώστε να ψηφίσουν το δικό του ορισμό. Ανάμεσα στους ορισμούς είναι και αυτός της μάνας που αποτελεί τον ορισμό του λεξικού.
Όλοι οι ορισμοί διαβάζονται από τη μάνα και οι παίκτες καλούνται να διαλέξουν το σωστό. Το βιβλίο, λοιπόν, είναι ακριβώς σαν αυτό το παιχνίδι, μόνο που έχει το προσωπικό μας κάθε φορά λεξικό, που οδηγεί στον ορισμό που δίνει ο καθένας από εμάς και γι' αυτό, σε αυτό το παιχνίδι με το βιβλίο, δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Όλοι οι ορισμοί που δίνουμε είναι σωστοί. Το α και το μέγα όμως σχετίζονται. Ακόμα και αν είναι μακριά το ένα από το άλλο, έχουν μια σχέση αρχής-τέλους, αγάπης-μίσους, πάλης ανταγωνισμού, εγκατάλειψης και πανένωσης. Μια σχέση διαδρομή, γεμάτη δοκιμασίες, όπως και στα παραμύθια. Και οι δοκιμασίες περιέχουν πόνο. Γράφει σε ένα σημείο η συγγραφέας «Ο πόνος που νιώθεις όταν έκανες το καλύτερο που μπορούσες και πάλι δεν έφτασες στον ήλιο. Ας το ήθελες πολύ. Ας νιώθεις ότι θα κάνεις ένα βήμα και θα το πιάσεις. Εκείνο φεύγει, απομακρύνεται σαν από συνήθεια, ώστε να μην το κατακτήσεις. Ο σωματικός πόνος φεύγει νωρίτερα. Ο ψυχικός εξεσκίζει αργά και σταθερά. Ο πνευματικός σε στέλνει κατευθείαν στην κόλαση, χωρίς δεύτερη σκέψη. Ένας τιβετιανός μοναχός, μιλώντας για τα τραύματα, αναφέρει πως τα σωματικά επουλώνονται σχετικά γρήγορα, αφήνοντας ίσως κάποια σημάδια. Τα ψυχικά επουλώνονται πολύ δυσκολότερα και τα σημάδια μάλλον μένουν περισσότερο καιρό. Αλλά τα πιο σοβαρά τραύματα είναι αυτά που γίνονται στα όνειρα, γιατί είναι σχεδόν πάντα μόνιμα. Και η διαδρομή της σχέσης ανάμεσα στο α και το ω είναι με εισιτήριο τα όνειρα που επουλώνουν κάθε τραύμα, με την ελπίδα ότι θα φτάσει στον ήλιο, όσο μακριά και αν φαίνεται, όσο και αν κοστίσει. Η διαδρομή ανάμεσα στην αρχή και στο τέλος του α και του ω είναι μια αναζήτηση ταυτότητας. Γιατί όπως λέει και η συγγραφέας, δεν υπάρχει πιο δύσκολο από το να προσπαθείς να είσαι κάποιος άλλος. Ακόμα και αν, όπως αναφέρει κάπου αλλού, ο μεγαλύτερος φόβος είναι τελικά ο εαυτός μας. Επιπλέον, η διαδρομή είναι μια αναζήτηση ελευθερίας. Να πηγαίνεις εκεί που αγαπάς και επιθυμείς. Αφού όπως χαρακτηριστικά παρατηρεί, κόλαση είναι αλλού να βρίσκεσαι και αλλού να επιθυμείς. Αλλά και μια αναζήτηση μετακίνησης, αλλαγής. Αφού όπως συμπληρώνει, στον παράδεισο δεν υπάρχει δοκιμασία. Είναι το μέρος που ποτέ δεν αλλάζει. Και τέλος, μια αναζήτηση της σωστής στιγμής, συγχρονισμού στη σχέση. Αφού η ετεροχρονισμένη αγάπη είναι σαν το νερό που το δίνουν ετεροχρονισμένα στη δίψα, που σε σκοτώνει αργά και σταθερά. Διψάς και το νερό δεν έρχεται και περιμένεις. Δεν έρχεται η κανάτα με το νερό και περιμένεις. Δεν έρχεται το ποτήρι με το νερό και περιμένεις. Δεν έρχεται το κουτάλι με το νερό και περιμένεις πεθαίνοντας. Δεν έρχεται η σταγόνα και πλέον πεθαίνεις. Ξαφνικά, εκεί που ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία του θανάτου, έρχεται το ποτάμι και δεν βουτάζει ότι θα σε πνίξει. Θα σε πνίξει γιατί η ανάγκη σε έχει οδηγήσει να χρειάζεσαι μια σταγόνα. Γράφει πολύ παραστατικά η συγγραφέας. Η δύσκολη διαδρομή στα παραμύθια, η γεμάτη δοκιμασίες, οδηγεί και σε ένα ευτυχισμένο τέλος. Η συγγραφέας όμως λέει κάθε παραμύθι και ένα δύσκολο τέλος. Με αυτά τα παραμύθια κοιμάσαι και ξυπνάς σε έναν άλλον κόσμο. Στο τέλος του βιβλίου, και μάλιστα στην τελευταία σελίδα, εμφανίζεται και ένα χ, με ρόλο καταλυτικό, διεκπαιρεωτικό, αναπόφευκτο. Είναι ο προπομπός, αυτό που παίρνει το α μακριά, στην απομόνωση, στο τέλος, στο θάνατο. Παίρνει το α, την αρχή των πάντων και το οδηγεί στο τέλος. Αυτό το χ, αυτό το άγνωστο χ που η έβρεσή του λύνει εξισώσεις. Και λύνεται τελικά η εξίσωση της σχέσης του α με το ω. Το α φεύγει και το βιβλίο τελειώνει με τη λέξη «περίμενε», εξτομισμένη από το ω. Τελειώνει λοιπόν η αρχή και το τέλος φωνάζει ένα «περίμενε». Και το «περίμενε» είναι μια λέξη αναμονής για κάτι άλλο. Καινούριο, διαφορετικό, καλύτερο, χειρότερο. Η επιλογή είναι δική σας. Γι' αυτό αφεθείτε στις σελίδες του βιβλίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Δώρα Τάτση. Ωραίες αναλύσεις και από τις δύο προηγούμενες κυρίες για το βιβλίο. Θα συνεχίσουμε με την κυρία Βίκη Βάβα, αλλά και τη συγγραφέα τη Τζένι Γκότσι. Γιατί ήρθες τώρα. Τα χρόνια μου ήταν δύσκολα, ματωμένα στην αρχή και παγωμένα από την προσπάθεια στο τέλος. Αναγκάστηκα να ζήσω στη μέση ανάμεσα στο θέλω και το πρέπει.
Πότε έκοβα κρέας από το θέλω και πότε κόκαλα από το πρέπει και μαζί μαγείρευα εμένα. Από κόκαλα καίμα μέστησα σιγά σιγά και έφτασα να μην μετρώ πόσο κρέας και πόσο κόκαλο, πόσο θέλει η ζωή και ο θάνατος και κάπως έτσι χωρίς ζύγι πέρασε μισός αιώνας. Σιγά, δεν μπορεί να είσαι τόσο κοινικός. Αυτό έχεις να πεις. Διαπυρός και σιδήρου με πέρασα από την άμορφη άμμο στο σίδερο. Λέρωσα τα χέρια μου με την πίσα της ψυχής μου για να μπορώ σήμερα να είμαι πνευματικός τσιγκάνος που ήθελες. Μην ανήκεις πουθενά μου ψιθύριζες. Όλα κάτι ζητούν, όλα θέλουν κομμάτι σου και γελούν. Το άπειρο, το άπιαστο, αυτό δεν ήθελες. Αυτό δεν ανήκει πουθενά. Εσύ το υπέθεσες, το έκτισες, το έζησες. Τώρα το φορτώνεις σε μένα. Λυπήσουμε. Το έζησα μια ζωή για να γίνω αυτός που θες. Μη λες τόσο λίγα και παραπάνω. Το παραπάνω θα με κάνει να φοβηθώ, να φύγω χωρίς να το πούμε. Να φύγω? Όχι, όχι. Αν τα παρατήσω πάλι δεν έχει γυρισμό, Ιθάκη μου. Θα χάσω την αυγή και ο ήλιος θα γυρίσει ανάποδα στην Ανατολή, πάλι δύση χωρίς τέλος για μένα. Μόνο σκοτάδι, σκοτάδι παντού. Όχι για το Θεό, όχι. Εντάξει. Πες μου, ήσουν ευτυχισμένος? Προσπάθησα να τα ζήσω όλα. Δεν άφησα αγκαλιά, πόνο, πίκρα, χαμόγελο, ιστορία, ανάγκη που να μην ασπάστηκα. Έζησα με πάθος χωρίς αυτό να σημαίνει ευτυχία. Άλλωστε, τι είναι η ευτυχία? Ανάγκη για πληρότητα. Ποιος θέλει να νιώσει πλήρης? Αν νιώσεις πλήρης, τελείωσες και η ανάγκη για ολοκλήρωση σταματά. Ψέματα είπαν. Η ευτυχία δεν είναι χάρισμα της ζωής, είναι δώρο του θανάτου. Έτσι για επικίδιος και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Εκεί που κοιμάσαι στο τελευταίο σου κρεβάτι, ενώ όλοι γύρω σου είναι δακρυσμένοι, σκάσε ένα τελευταίο χαμόγελο στο χάρο και έρχεται η ευτυχία να μπει μέσα στην ανάσα σου. Μετά το τέλος, τώρα τι να την κάνω? Λυπάσαι που δεν θα τη δεις ποτέ? Ποια? Την ευτυχία. Μα θα τη δω, αλλά δεν θέλω να την έχω. Δεν θέλω να την αγγίξω όσο ζω. Θέλω να υπάρχει στο βάθος σαν ηλιοβασίλεμα που δεν είδα ακόμα, σαν μυρωδιά που δεν μύρισα, σαν χάδι που δεν ένιωσα, σαν ένα φως στο τούνελ που οδηγεί στον παράδεισο. Να ξέρω πως υπάρχει κάπου αλλά δεν την είδα. Όχι ακόμη. Άμα τη δω τέλειωσα, με ακούς? Τελείωσα. Δεν θα έχει μείνει τίποτα να κυνηγήσω. Όχι ακόμα, θα πεθάνω χωρίς να πεθάνω. Ποιος θέλει θάνατο χωρίς ζωή, ζωή χωρίς θάνατο. Και εκτιμένη ευτυχία χωρίς πορεία. Πες μου για τα όνειρά σου. Κάθε παραμύθι και ένα δύσκολο τέλος. Με αυτά τα παραμύθια κοιμάσαι και ξυπνάς σε έναν άλλον κόσμο. Μετά, πάβει ο κόσμος να έχει ενδιαφέρον. Εκεί ακριβώς τελειώνει η αυταπάτη και ξεκινά ο αγώνας να μαζέψεις το μυαλό σου από τα όνειρα. Εκείνος ανεξαρτημένο πάντα θα κρύβεται πίσω από αυτά. Είναι πολύ λεπτή η γραμμή από το μυαλό σε ονειρική κατάσταση με το μυαλό χαμένο σε αυταπάτη. Είναι τόσο λεπτή που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις σε ποια μεριά είσαι εκείνες τις ώρες που χαζεύεις το κενό και χάνεσαι σε άλλη διάσταση. Είσαι εκεί που θες ή αυτό που θες εσύ? Θέλεις το μυαλό σου να φύγει ή εσύ? Αν το μυαλό μπορούσε να φύγει, όλα τα σώματα θα κοίτονταν ακατοίκητα. Σωροί ανθρώπων θα στέκονταν χωρίς νόημα. Γι' αυτό και δεν μας επιτρέπεται ο πλήρης έλεγχος της διάστασής μας. Δεν μπορούμε να διαχειριστούμε σαν οντότητες τις επιθυμίες μας και να τις κάνουμε συμβατές με τη φύση μας. Σώματα και νους θα περιφέρονταν άναρχα και ο κόσμος μαύρος, χωρίς μέλλον. Τότε ποιος θα έβαζε την τάξη? Ποιος θα ήταν ο άρχον αυτού του κόσμου? Καθένας για τον εαυτό του και δεν μπορεί. Ο καθένας και θα ήθελε αλλού το σώμα και αλλού το κορμί του να περιφέρονταν. Ίσως αυτό να είναι και η κόλαση. Αλλού να βρίσκεσαι και αλλού να επιθυμείς. Τότε τίποτα. Η κόλαση του να είσαι εκεί που δεν θες και το μυαλό σου να έχει φύγει για εκεί που θες. Τρελός, παρανοϊκός, αλλοπρόσαλος, απροσάρμοστος, άρρωστος, πες το πως θες. Όταν δεν συμβαδίζει μυαλό και σώμα, η ρήξη είναι βέβαιη. Το σημείο της ρήξης καθορίζει την αρρώστια που θα κουβαλάς, από ονειροπόλος έως σχιζοφρενής, από καλόβολος έως άθεος. Ονειρεύομαι τόσο δυνατά που ζω σε άλλη διάσταση. Μερικές φορές νομίζω ότι ζω σε παράλληλο σύμπαν που με επιτρέπει τις ορέξεις του μυαλού μου. Περί ορέξεως πρόκειται, η κολοκυθόπιτα είναι θέμα γούστου. Ονειρεύομαι τόσο δυνατά που θα ήθελα η ύλη μου να φύγει. Να μείνει η ενέργεια σε χιλιάδες άστρα για να πηγαίνουν όπου επιθυμούν πάντα.
Ονειρεύομαι τόσο δυνατά που το πνεύμα μου δεν τη θα σέβεται με τίποτα και σε κανένα καλούπι. Ονειρεύομαι τόσο δυνατά που φοβάμαι πως θα χάσω την αίσθηση αυτού του κόσμου. Οι φόβοι σου? Κανείς αρκετά δυνατός για να με κρατήσει μακριά από το όνειρο. Όποιο φόβο κι αν είχα, τον κυνηγούσα σαν από ανάγκη να τον κατακτήσω και αμέσως μετά να περάσω στον επόμενο. Η αδρεναλίνη ξεχύλιζε από μέσα μου σαν ποτάμι που αγωνιά να φτάσει στη θάλασσα της ψυχής. Επιβίωνα στο ενδιάμεσο από το φόβο και την αδρεναλίνη και αμέσως μετά ο επόμενος, ώστε να είμαι πάντα σε εγρήγορση. Όταν αντίκριζα φόβους, έπεφτα μέσα τους. Χανόμουν για να παλέψω τελικά με τον ίδιο μου τον εαυτό. Όταν κέρδιζα πάλι έχανα από εμένα. Όταν έχανα πάλι κέρδιζα εμένα. Αμφίβολη ήττα και νίκη σε συνέχεια μέχρι να μας χωρίσει ο θάνατος. Θάνατος και ζωή σε ένα σώμα. Δεν ξέρω τι να διαλέξω. Να πεθάνω ζωντανός ή να ζω πεθαίνοντας. Όλοι φόβοι μια ανάμνηση, μια ολόκληρη ζωή όλοι μαζί. Όλοι ίδιας έντασης και χρώματος, μα ένας τα ξεχωρίζει πάντα. Ο πρώτος και τελευταίος φόβος της ύπαρξής μου. Ακόμα θυμάμαι το πετσί μου να ανασηκώνεται όντας παιδί από τη διαπίστωση πως βιώνω τον πρώτο και βαθύτατο φόβο που θα με κυνηγούσε πάντα ως την τελευταία μου πνοή. Σκύβοντας πάνω μου, είδα τρομοκρατημένο στο πρόσωπο του πρώτου φόβου. Ήταν το δικό μου. Ο αιώνιος μεγαλύτερος φόβος που κουβαλώ είμαι εγώ. Ο εαυτός μου που συνεχώς θα γελά με την απαξίωσή μου να υπερβάλλω και να μεγαλουργήσω στο έπακρο. Ο εαυτός που πάντα θα χλευάζει τη μετριότητα του γίγνεσθέ μου σε εξέλιξη, που ουσιαστικά δεν εξελίσσεται, αλλά επαναπροσδιορίζεται και επαναλαμβάνεται. 10 βήματα ζωής, στάσιμη ψυχή στο παρελθόν για να γνωρίσει τον εαυτό της. Μια ζωή δεν φτάνει να συστηθείς με τον εαυτό σου. Θα μιλήσουμε κι άλλο? Αν θέλεις. Δεν θέλω να σταματήσουμε. Εντάξει. Ο πόνος που νιώθεις όταν έκανες το καλύτερο που μπορούσες και πάλι δεν έφτασες στον ήλιο. Ας το ήθελες πολύ. Ας νιώθεις ότι θα κάνεις ένα βήμα και θα το πιάσεις. Εκείνο φεύγει. Απομακρύνεται σαν από συνήθεια ώστε να μην το κατακτήσεις. Ο σωματικός πόνος φεύγει νωρίτερα. Ο ψυχικός εξεσκίζει αργά και σταθερά. Ο πνευματικός σε στέλνει κατευθείαν στην κόλαση χωρίς δεύτερη σκέψη. Βιώνοντας το σωματικό, ανοίξεις το δρόμο για τους επόμενους. Ο πόνος σαν σώμα ξεκινά και πορεύεται σιγά σιγά προς τους άλλους δύο. Η ένταση του σωματικού πόνου καθορίζει την πορεία των άλλων δύο. Πόσο θα επιτρέψει το σώμα να βιώσεις μέσα από αυτό το ψυχικό και ακολούθως τον πνευματικό θάνατο. Δεν είναι ο άνθρωπος σώμα και ψυχή. Το πνεύμα είναι διαφορετική υπόσταση. Όταν σαπίσει δεν σε σώζει τίποτα. Το κακό είναι ότι δεν νιώθεις τον πόνο παρά μόνο το αποτέλεσμα. Όταν πεθάνει, είσαι σε ένα συνεχές και αργό θάνατο ύπαρξης. Δεν βιώνεις, πλέον αποθηκεύεις αναμνήσεις σαν άδεια βιβλιοθήκη που τα ράφια της αχόρταγα θέλουν εμπειρίες. Αφού γκράζεσαι το μέλλον να δουλεύει ασταμάτητα πάνω στην πλάτη σου και να μηχανοραφεί η ελπίδα για τα μάτια σου. Αναρωτιέται η ζωή, αν θα ζήσεις, αν θα αγγίξεις, αν τελικά θα σωθείς. Ζητάει η ψυχή να αναστήσει το πνεύμα και το σώμα να ακολουθεί. Η Ανάσταση λειτουργεί αντιστρόφως ανάλογα. Πνεύμα, ψυχή και μετά σώμα. Ο θάνατος, σώμα, ψυχή και μετά πνεύμα. Η λύτρωση, αντίστροφα και μερικές φορές το σώμα περιττό. Εγώ από λάθος σε βρήκα. Ήμουν ένα λάθος? Ένα ευχάριστο λάθος της στιγμής. 1 λεπτό παίρνει και η φωτιά άναψε. Θα καίει για πάντα. Προσπάθησα να μην κάω σε αυτή τη φωτιά. Ήθελα να νιώσω τον άνθρωπο σε ανώτερη διάσταση, έσπρωχνα τη σκέψη μου, ανέβαζα την ανάγκη μου, ανάγκαζα την ύπαρξή μου να πιστέψει το αδύνατο. Θαύμαζα αυτούς που πορεύονταν χωρίς νόημα, γιατί δεν υπάρχει νόημα στην ανθρώπινη φύση. Αγκαλιά η ζωή με το θάνατο, υπάρχει νόημα στην πορεία. Άσκοπα να γυρνούν σαν ψυχές που δεν ανήκουν πουθενά. Ήθελα τον άνθρωπο ανώτερο, εκεί ψηλά, να παγώνει η ψυχή του από τον ήλικο της κορυφής. Έναν άνθρωπο που πρώτα να βλέπει στην ψυχή του και μετά το υπόλοιπο. Έναν άνθρωπο που να μπορεί να κουβαλήσει τις αμαρτίες του κόσμου, χωρίς ο ίδιος να λαγωθεί από τη ζωφερότητα του ανταγωνισμού των ζώων. Έναν άνθρωπο που θα πλώνει το χέρι και θα νιώθεις γέφυρα σε άλλο κόσμο. Έναν άνθρωπο που η θάλασσά του να είναι πιο άβαθη από το σκοτεινό νεφέλωμα, εγώ στη μέση να μαζεύω άστρα. Αυτός είναι παράδεισος. Η κόλαση πώς θα είναι? Να ζεις στον παράδεισο των άλλων χωρίς εσύ να αποφασίζεις με αιώνια συνέχεια. Φρικτό, αβάσταχτο. Υπηρέτης τις επιθυμίες των άλλων κι ας είναι αγαθές.
νοσηρά αληθινό και τόσο καθημερινό όσο η ζωή όλων. Άραγε εγώ σε ποια πλευρά ζω? Ζω στο δικό μου παράδεισο, στη δική σου κόλαση ή στη δική μου κόλαση και στο δικό σου παράδεισο? Εσύ διαλέγεις. Η ελευθερία της ψυχής του ανθρώπου είναι επιλογή. Αν του στερήσεις την επιλογή, πάβει να έχει ψυχή και καθίσταται αντικείμενο χρήσης των άλλων. Δυστυχώς σε αυτή τη ζωή έχω γνωρίσει περισσότερα αντικείμενα παρά ανθρώπους. Αντικείμενα που έχουν αναποθέσει τις ελπίδες, τα όνειρα, τις φιλοδοξίες τους και εμέσως πλην σαφώς τους χρησιμοποιούν για δικό τους όφελος, έστω και με πλάνη. Άρα ζεις μετά το θάνατο? Άγνωστο. Σίγουρα πας κάπου αλλού πολύ διαφορετικά από εδώ. Εκεί νιώθεις να μην έχει σημασία αν πόνεσες εδώ κάτω, αν σε αγάπησαν, αν ήθελες να αγαπήσεις και δεν τα κατάφερες, αν ένιωσες την ευτυχία που ήθελες. Αν απέτυχες ή κέρδισες, εκεί το μόνο που μετράει είναι η ύπαρξή σου και αδιατάρακτη τη συνέχεια. Η ζωή πρόκειται περί διαταραχής της συνέχειας και όχι αυτοπραγμάτωση της ύπαρξης. Η ύπαρξη είναι αιώνια. Δεν πρέπει να διαταράσσεται από τη μικρότητα της αποτυχίας στην εν ζωή προσπάθεια. Η ζωή είναι μια ευχάριστη ανάπαυλα από τον προορισμό του πνεύματος και τον αυτοσκοπό της ψυχής. Όσο πιο ευχάριστη η διαδρομή, τόσο βαθύτατες οι διδαχές για την επόμενη. Τόσο πιο εύκολα θα ταξιδέψει η ψυχή σου στο άπειρο. Χωρίς τύψεις για αυτά που δεν είδες ή έπραξες ή αρνήθηκες. Χωρίς ανάγκη για αυτοκριτική, παραύπαρξη, χωρίς ενοχές και προσδοκίες. Νέος πίνακας που θα ασπρίζει κάθε φορά που πραγματοποιείς διακοπές αέναου πνεύματος, ζώντας τη ζωή σου. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε και τη συγγραφέα Τζένι Γκότσι, αλλά και την κυρία Βίκη Βάβα. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ, όπως επίσης και το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Ιωαννιτών και τους χορηγούς της παρουσίασης, που είναι το Ανοιχτό Παράθυρο, η Νοθήκη, Γλυκιά Αρδογεύση, Βαγενάς Γκλάς, Σάτι Secure.